Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Παρακολουθείτε το απογευματινό δελτίο του Αντένα με τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας. Διπλό θανατηφόρο δυστύχημα συνέβη χθες στις 11:20 το βράδυ στον παραλιακό δρόμο της Λεμεσού. Θύματα δύο φίλοι, αλλοδαποί, ένας Λιθουανός και ένας Αρμένιος, οι οποίοι επέβαιναν μοτοσικλέτας. Σύμφωνα με την αστυνομία, λεωφορείο που οδηγούσε 25χρονος συγκρούστηκε τοπικά με τη μοτοσικλέτα. Από τη σύγκρουση τραυματίστηκαν θανάσιμα οι δύο αλλοδαποί. Σύμφωνα με την αστυνομία, στη διάρκεια των εξετάσεων διαπιστώθηκε ότι μόνο ένας από τους δύο έφερε προστατευτικό κράνος. Στον οδηγό του λεωφορείου, που μετέφερε Ευρωπαίους συνέδρους που συμμετέχουν σε αγροτικό συνέδριο, διενεργήθηκε έλεγχος αλκοτέστ με αρνητική ένδειξη. Όταν δύο νεαροί σκοτώθηκαν ακαριά στη σύγκρουση που είχαν εδώ με το λεωφορείο. Από τις προκαταρκτικές εξετάσεις φαίνεται καθαρά ότι υπήρξε ανακοπή της πορείας της μοτοσυκλέτας, στην οποία επέβαιναν οι δύο αλλοδαποί. Φαίνεται επίσης ότι υπήρξε υπερβολική ταχύτητα από τον οδηγό της μοτοσυκλέτας. Μάχη για να κρατηθεί στη ζωή δίνει 10χρονη μαθήτρια της 5ης τάξης του Δημοτικού Σχολείου Χλώρακας, η οποία συγκρούστηκε με συμμαθητή της στην αυλή στη διάρκεια παιχνιδιού. Πρόκειται για τη Μαρία Ευαγγέλου, η οποία μετά τη σύγκρουση έπεσε στο έδαφος και έχασε τις αισθήσεις της. Οι δάσκαλοι της έδωσαν τις πρώτες βοήθειες και με ασθενοφόρο μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Πάφου. Έγινε διασωλήνωση και αξονική τομογραφία και διαπιστώθηκε κάκωση του εγκεφάλου και αιμορραγία. Η μικρή διαγωνίστηκε στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας, όπου υποβλήθηκε σε χειρουργική επέμβαση. Η κατάσταση της υγείας της είναι κρίσιμη. Μείωση στο φόρο κατανάλωσης κατά 10 σεντ το λίτρο θα έχουμε από την 1η ερχόμενου Νοεμβρίου. Τη θετική αυτή εξέλιξη για τους καταναλωτές ανακοίνωσε ο Υπουργός Οικονομικών Χαρίλαος Σταυράκης στο πλαίσιο της ενημέρωσης των μελών της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Οικονομικών για τους βασικούς άξονες του ενιαίου προϋπολογισμού. Το νομοσχέδιο για την μείωση του φόρου κατανάλωσης για το πετρέλαιο θέρμανσης θα εγκριθεί από το Υπουργικό Συμβούλιο πριν από την αναχώρηση του Προέδρου Χριστόφια στην Κίνα. Ακολούθως θα κατατεθεί στη Βουλή προς ψήφιση και θα αρχίσει η άμεση υλοποίησή του. Παράλληλα με την εξαγγελία του Υπουργού Οικονομικών, τα ελληνικά πετρέλαια ανακοίνωσαν σήμερα μεγάλες μειώσεις στο πετρέλαιο θέρμανσης κατά 6 σεντ και του αγροτικού πετρελαίου κατά 5 σεντ το λίτρο. Στο μεταξύ, σε μια άλλη εξέλιξη, ο Υπουργός Οικονομικών δήλωσε σήμερα ότι εντός των ημερών αναμένεται να κατατεθεί στη Βουλή το νομοσχέδιο για την εγγύηση των καταθέσεων. Ο κ. Σταυράκης είπε ότι θα πρέπει πρώτα να καταλήξουν οι διαβουλεύσεις με τις τράπεζες και τα συνεργατικά στο ποσό που θα καταβάλουν για τη δημιουργία της εγγύησης από το κράτος. Αύξηση μέχρι και 60% της οικονομικής βοήθειας και των εισοδηματικών κριτηρίων για όλα τα στεγαστικά σχέδια περιλαμβάνει η νέα ενιαία στεγαστική πολιτική της κυβέρνησης. Ο Υπουργός Εσωτερικών παρουσίασε σε δημοσιογραφική διάσκεψη τις πρόνοιες των στεγαστικών σχεδίων. Για τους μη εκτοπιστέντες δικαιούχους καλύπτονται όλες οι κατηγορίες του ενιαίου στεγαστικού σχεδίου. Συγκεκριμένα, για την ανέγερση κατοικίας ή διαμερίσματος, η χορηγία ανέρχεται στις 17.087 ευρώ, ενώ για παροχή δανείου το ποσό κυμαίνεται από 51.259 ευρώ μέχρι 102.517 ευρώ. Για βελτίωση κατοικίας ή διαμερίσματος η χορηγία ανέρχεται στις 8.543 ευρώ και το ποσό του παρεχόμενου δανείου φτάνει τις 17.087 ευρώ. Περιλαμβάνει επίσης αναβαθμίσεις στην παροχή κινήτρων για συστέγαση ατόμων με συγγενικά πρόσωπα πρώτου βαθμού, τον διαχωρισμό οικοπαίδων για φτωχές οικογένειες σε κοινότητες Παγκύπρια, την επιδότηση ενοικίου επαναπατριστέντων και τα κρατικά στεγαστικά σχέδια που εφαρμόζονται από τον Κυπριακό Οργανισμό Ανάπτυξης Γης. Για τους εκτοπιστέντες και παθόντες δικαιούχους των στεγαστικών σχεδίων προβλέπεται η παραχώρηση κατοικίας σε κυβερνητικό οικισμό ή αυτοστέγαση, σε κυβερνητικό οικόπεδο ή η αγορά διαμερίσματος ή έτοιμης κατοικίας, καθώς και η επιδότηση ενοικίου. Σε εγκληματική ενέργεια αποδίδεται ο θάνατος του άγνωστου ατόμου, του οποίου ο σκελετός εντοπίστηκε σε δασόδη περιοχή στο χωριό Σπήλια. Ο αρχηγός αστυνομίας δήλωσε ότι στη βάση του κρανίου υπάρχουν κάποιες πρώτες ενδείξεις που δείχνουν ότι ο άγνωστος είχε κακοποιηθεί. Το κρανίο είναι σπασμένο στο άνω μέρος, ενώ κατάγματα διακρίνονται και στη γνάθο. Είναι γι' αυτό το λόγο που οι ειδικοί και οι ανακτές της αστυνομίας πιστεύουν πως ο άνθρωπος στον οποίο ανήκει ο σκελετός πρέπει να κακοποιήθηκε μέχρι θανάτου. Από τις έρευνες προκύπτει πως η δολοφονία δεν έγινε στα Σπήλια. Έγινε σε άλλη περιοχή και απλά οι δράστες μετέφεραν το πτώμα στη δασόδη περιοχή των Σπηλιών. Το απόγευμα, ο ιατροδικαστής Νικόλας Χαραλάμπους και οι ανθρωπολόγοι της Διερευνητικής Επιτροπής για τους Αγνοούμενους συναρμολόγησαν τα οστά που βρήκαν στα Σπήλια. Όπως διαπιστώθηκε, έλειπαν αρκετά οστά και εικάζεται ότι αποτέλεσαν βορρά αλεπούδων και αδέσποτων σκύλων.
Η υποκράτηση τέθηκε με δικαστικό ένταλμα. 27χρονη αλλοδαπή, η οποία τα ξημερώματα επιχείρησε να κάψει διαμέρισμα στο συνοικισμό Λινόπετρα στη Λεμεσό, η ιδιοκτησία 64χρονου, με τον οποίο διατηρούσε δεσμό. Σύμφωνα με την αστυνομία, γύρω στις 3 τα ξημερώματα, όταν ο 64χρονος μετέβη στην οικία του, αντιλήφθηκε την 27χρονη να εξέρχεται τρέχοντας από την αυλή και να εισέρχεται στο αυτοκίνητό της. Κατάφερε να την ανακόψει και αμέσως άνοιξε την κύρια είσοδο της οικίας του, όπου εντόπισε μικρή εστία φωτιάς που επεκτάθηκε στην Πολυθρόνα. Αφού έσβησε τη φωτιά με νερό, κάλεσε στη σκηνή την αστυνομία και την πυροσβεστική υπηρεσία, άνδρες της οποίας εντόπισαν πλαστικό δοχείο με έφλεκτη ύλη. Ανακρινόμενη, η ύποπτη ομολόγησε ότι αυτή έθεσε τη φωτιά για το λόγο ότι ο 64χρονος της δημιουργεί προβλήματα. Μεταφέρθηκε αρχικά στο νοσοκομείο Λεμεσού, καθότι έφερε εγκάβματα πρώτου και δεύτερου βαθμού στα πόδια της και αφού έτυχε των πρώτων βοηθειών, απολύθηκε για να συλληφθεί αργότερα με δικαστικό ένταλμα. Η καθυστέρηση της ανέγερσης του νέου κτηρίου της Βουλής οδήγησε στον διπλασιασμό του κόστους. Στόχος της πολιτείας, όπως ελέγχθη, είναι το νέο κτίριο της Βουλής να κτιστεί μέχρι το 2012. Το θέμα ήταν αντικείμενο σύσκεψης, στην οποία παρακάθισαν ο πρόεδρος της Βουλής και ο Υπουργός Συγκοινωνιών και Έργων Νίκος Νικολαίδης. Αναφέρθηκε ότι από τότε που έγινε ο αρχιτεκτονικός διαγωνισμός έχουν περάσει 14 ολόκληρα χρόνια. Το 1998 ο προϋπολογισμός μιλούσε για 44 εκατομμύρια ευρώ, ενώ τώρα έχει ανέλθει στα 80. Ο Υπουργός Συγκοινωνιών δήλωσε ότι η διεκπεραίωση του έργου αυτού αποτελεί ένα κλασικό παράδειγμα μιας εγγενούς και διαχρονικής αδυναμίας να εκτελεστούν σημαντικά έργα στην ώρα τους. Πρόσθεσε ότι μέσα στις επόμενες ημέρες θα εξεταστούν οι προϋποθέσεις που έχουν θέσει οι τεχνικοί, οι αρχαιολόγοι, οι αρχιτέκτονες και οι μηχανικοί του έργου για να διαφανεί εάν υπάρχει δυνατότητα αποπεράτωσής του πριν από το 2012. Στην αθλητική επικαιρότητα, η μπάλα ξαναστείνεται στη Σέντρα το επόμενο τρίμερο για τη διεξαγωγή της 5ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος Μαρφίν Λαϊκής, στην οποία ξεχωρίζει το ντέρμπι από ΑΠΟΕΛ Ομόνοιας. Να δούμε αναλυτικά το πρόγραμμα και τους διαιτητές. Το Σάββατο στις 5 θα διεξαχθεί το παιχνίδι Ατρόμητος από Κινήρας, θα διαιτεύσει Μάριος Τσαγκάρης, στις 7 Απόλλωνας Ένωση Νέων Παραλιμνίου Μάριος Παναγή και στις 8 Ανόρθωση ΑΕΠΑΦος Δημήτρης Χρυσοστόμου. Την Κυριακή στις 5 ΑΠΕΠΑΕΛ Στέλιος Τρίφωνος, στις 6 Δόξα Εθνικός Αντώνης Κωνσταντινίδης και στις 7 Αλκή ΑΕΚ Λεόντιος Στράτος και τη Δευτέρα στις 7.30 θα διεξαχθεί το παιχνίδι του ΑΠΟΕΛ με την Ομόνια και θα το διαιτεύσει ο κύριος Παναγιώτης Γερασίμου. Και πριν κλείσουμε, 2 λόγια για τον καιρό που απόψε θα είναι κυρίως έθριος. Θα πνέουν να είναι με 2 με 3 μποφόρ και η θάλασσα θα είναι ήρεμη μέχρι λίγο ταραγμένη. Η θερμοκρασία θα κατέλθει στους 15 βαθμούς στο εσωτερικό, στους 17 στα παράλια και στους 9 βαθμούς στα ψηλότερα ορεινά. Αυτό είναι το τέλος του απογευματινού δελτίου των 6. Παρακολουθήστε αμέσως τώρα τη συνέχεια της νέας κυπριακής κοινωνικής κομμεντή. Η ζωή είναι ωραία. Στις 6:30 ένα νέο επεισόδιο της ελληνικής κομικής σειράς Λόλα και στις 7:35 ένα νέο επεισόδιο της κυπριακής κοινωνικής σειράς Για την αγάπη σου. Το επόμενο ραντεβού σας με την ενημέρωση στις 8:20. Καλό σας απόγευμα.